Μάθημα 1. Συζήτηση εταιρικών σχέσεων. Καλημέρα. Πιστεύω ότι είμαστε εδώ για να συζητήσουμε την πιθανή συνεργασία. Ναι, είμαι ενθουσιασμένος που θα εξερευνήσω πώς μπορούμε να συνεργαστούμε. Εξέτασα την πρόταση και νομίζω ότι υπάρχουν πολλές δυνατότητες για συνεργασία. Είναι υπέροχο να το ακούς. Πιστεύω ότι οι δυνάμεις μας αλληλοσυμπληρώνονται καλά. Απολύτως. Ας δούμε τα βασικά σημεία και ας δούμε πώς μπορούμε να προχωρήσουμε. Έχω ετοιμάσει κάποιες ιδέες, αλλά είμαι ανοιχτός να ακούσω και τις σκέψεις σας. Η συνεργασία έχει να κάνει με την έβρεση κοινού εδάφους και την οικοδόμηση σε αυτό. Σύμφωνος. Είμαι πεπισμένος ότι μπορούμε να δημιουργήσουμε κάτι εντυπωσιακό μαζί. Ας θέσουμε ορισμένους στόχους και χρονοδιαγράμματα για να μας κρατήσουν σε καλό δρόμο. Μάθημα 2. Υπηρεσίες ξενοδοχείου. Τι πιστεύετε για τα ξενοδοχεία που προσφέρουν υπηρεσίες? Παρέχουν πολλή άνεση και ευκολία. Ναι. Ορισμένα έχουν εκπληκτικές ανέσεις, όπως σπα. Ακριβώς. Κάνει τη διαμονή πιο ευχάριστη. Λατρεύω τα ξενοδοχεία με καλές επιλογές για φαγητό επίσης. Κι εγώ. Το υπέροχο φαγητό μπορεί να κάνει ένα ταξίδι αξέχαστο. Έχετε μείνει σε κάποιο πολυτελές ξενοδοχείο? Ναι, μια φορά σε ξενοδοχείο 5 αστέρων στο Παρίσι. Ουάου, αυτό ακούγεται απίστευτο. Είναι υπέροχο. Μάθημα 3. Πρακτικές ασφαλούς οδήγησης. Το σταμάτημα και πολλές άλλες πτυχές της οδήγησης απαιτούν εστίαση και ικανότητα. Επιπλέον, ο οδηγός θα πρέπει να γνωρίζει το περιβάλλον του ανά πάσα στιγμή. Είναι πολύ σημαντικό να παραμένετε σε εγρήγορση, ειδικά σε έντονη κίνηση ή κακές καιρικές συνθήκες. Η αμυντική οδήγηση μπορεί να αποτρέψει ατυχήματα και να κρατήσει όλους ασφαλείς. Έχετε κάποιες συμβουλές για να παραμείνετε συγκεντρωμένοι σε μεγάλες διαδρομές? Τα διαλύματα και η παραμονή ενυδατωμένη μπορούν να βοηθήσουν στη διατήρηση της συγκέντρωσης. Αυτή είναι καλή συμβουλή. Θα φροντίσω να σχεδιάσω τη διαδρομή μου με στάσεις ανάπαυσης. Είναι επίσης χρήσιμο να αποφεύγετε περισπασμούς όπως τηλέφωνα ή δυνατή μουσική. Η ασφάλεια πρέπει πάντα να προηγείται. Ευχαριστώ για τις υπενθυμίσεις. Μάθημα 4. Αντιμετώπιση ανησυχιών. Γεια, ανησυχείς ποτέ για τίποτα? Ναι, μερικές φορές ανησυχώ μήπως αναλάβω πάρα πολλά στη δουλειά ή στην προσωπική μου ζωή. Νομίζω ότι όλοι νιώθουν έτσι κάποιες στιγμές. Είναι μέρος του να είσαι άνθρωπος. Πώς διαχειρίζεστε το στρες ή το άγχος όταν εμφανίζεται? Προσπαθώ να εστιάζω σε αυτά που μπορώ να ελέγξω και να αφήσω αυτά που δεν μπορώ. Αυτή είναι μια υγιής νοοτροπία. Έχω εξασκηθεί στο μυαλό για να παραμείνω προσγειωμένος. Αυτό είναι ένα εξαιρετικό εργαλείο. Σε βοηθάει να μείνεις παρόν και να μην σε κυριεύει. Ακριβώς. Το παν είναι να βρεις αυτό που σου ταιριάζει και να το διατηρήσεις. Ας στηρίζουμε ο ένας τον άλλον όταν τα πράγματα δυσκολεύουν. Είμαστε σε αυτό μαζί. Μάθημα 5. Σχεδιάζοντας ένα πικνίκ. Η αγορά είναι ανοιχτή τις Κυριακές από τις 9 το πρωί έως τις 1 το μεσημέρι. Κατάλαβα. Θα πρέπει να προγραμματίσουμε το πικνίκ μας δίπλα στη λίμνη για το επόμενο Σαββατοκύριακο. Αυτό ακούγεται τέλειο. Τι πρέπει να φέρουμε για φαγητό? Τι θα λέγατε για σάντουιτς, φρούτα και μερικά σνακ, απλό αλλά νόστιμο? Θα χειριστώ τα ποτά. Πιστεύετε ότι πρέπει να προσκαλέσουμε κάποιον άλλο?
Ας το κρατήσουμε μικρό προς το παρόν. Μόνο οι δυο μας απολαμβάνουμε την ύπαιθρο. Μου αρέσει αυτή η ιδέα. Θα είναι ένας ωραίος τρόπος για να χαλαρώσετε και να χαλαρώσετε. Μπορούμε να φέρουμε μια κουβέρτα και μερικά παιχνίδια για να το κάνουμε ακόμα πιο διασκεδαστικό. Το ανυπομονώ. Πάει καιρός από τότε που είχαμε ένα σωστό πικνίκ. Μάθημα 6. Εξερευνώντας τη Νότια Αμερική. Πάντα ήθελα να εξερευνήσω τη Νότια Αμερική. Ας ερευνήσουμε μερικούς προορισμούς. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Έχετε κάποιες συγκεκριμένες χώρες στο μυαλό σας? Σκέφτομαι το Περού για το Μάτσου Πίτσου και τη Βραζιλία για το τροπικό δάσος του Αμαζονίου. Και οι δύο είναι απίστευτες επιλογές. Ο πολιτισμός και η φύση εκεί κόβουν την ανάσα. Έχω ακούσει ότι το φαγητό είναι επίσης εκπληκτικό. Θα ήθελα να δοκιμάσω αυθεντικά πιάτα. Και εγώ επίσης. Η εξερεύνηση της τοπικής κουζίνας είναι ένα από τα καλύτερα μέρη του ταξιδιού. Ας αρχίσουμε να σχεδιάζουμε και να δούμε αν μπορούμε να το πετύχουμε τον επόμενο χρόνο. Είμαι μέσα. Θα είναι μια περιπέτεια ζωής. Ανυπομονώ να ζήσω όλα όσα έχει να προσφέρει η Νότια Αμερική. Μάθημα 7. Αγκαλιάζοντας την αλλαγή. Η αλλαγή μπορεί να είναι τρομακτική, αλλά είναι επίσης απαραίτητη για την ανάπτυξη. Ναι, αλλά όταν αγκαλιάζουμε την αλλαγή μπορούμε να αναπτυχθούμε και να μάθουμε. Προσπαθώ να υιοθετήσω αυτή την νοοτροπία στη ζωή μου. Δεν είναι εύκολο, αλλά αξίζει τον κόπο. Η αλλαγή μας οθεί να βγούμε από τις ζώνες άνεσης μας. Έχετε κάποια συμβουλή για την αντιμετώπιση της αβεβαιότητας? Εστιάστε στις ευκαιρίες παρά στις προκλήσεις. Κάθε αλλαγή φέρνει κάτι νέο. Αυτή είναι μια μεγάλη προοπτική. Θα προσπαθήσω να δω την αλλαγή ως ευκαιρία βελτίωσης. Το έχεις αυτό. Αγκάλιασέ το και θα βγεις πιο δυνατός από την άλλη πλευρά. Ευχαριστώ για την ενθάρρυνση. Είμαι έτοιμος να αναλάβω μικρόν με τόνο, τι μου έρθει. Μάθημα 8. Διαχείριση άγχους. Έχετε δοκιμάσει κάποιες τεχνικές διαχείρισης του άγχους? Έχω δοκιμάσει βαθιά αναπνοή, αλλά δεν είναι πάντα αποτελεσματική για μένα. Η βαθιά αναπνοή μπορεί να είναι χρήσιμη, αλλά δεν λειτουργεί για όλους. Έχετε σκεφτεί τον διαλογισμό ή τη γιόγκα? Το έχω σκεφτεί, αλλά δεν είμαι σίγουρος από πού να ξεκινήσω. Έχετε κάποιες συμβουλές? Υπάρχουν πολλές εφαρμογές καθοδηγούμενου διαλογισμού που μπορούν να σας βοηθήσουν να ξεκινήσετε. Είναι φιλικά προς τους αρχάριους και είναι εύκολο να τα ακολουθήσετε. Αυτό ακούγεται σαν μια καλή ιδέα. Θα το δοκιμάσω. Τι γίνεται με τη σωματική δραστηριότητα? Βοηθάει αυτό στο άγχος? Απολύτως. Η άσκηση απελευθερώνει ενδορφίνες, οι οποίες μπορούν να βελτιώσουν τη διάθεσή σας και να μειώσουν το άγχος. Θα προσπαθήσω να εντάξω μερικές ελαφριές προπονήσεις στη ρουτίνα μου. Ευχαριστώ για τις προτάσεις. Κανένα πρόβλημα. Το παν είναι να βρείτε αυτό που λειτουργεί καλύτερα για εσάς. Είμαι έτοιμος να ελέγξω το άγχος μου και να νιώσω πιο ισορροπημένος. Μάθημα 9. Σύνδεση μέσω τεχνολογίας. Η τεχνολογία έχει καταστήσει δυνατή τη σύνδεση με ανθρώπους από όλο τον κόσμο σε μια στιγμή. Όχι μόνο αυτό, η τεχνολογία έχει επίσης μεταμορφώσει τον τρόπο με τον οποίο μαθαίνουμε, εργαζόμαστε και ακόμη και διασκεδάζουμε. Είναι εκπληκτικό πώς άλλαξαν σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα. Πιστεύετε ότι έχει κάνει τη ζωή πιο εύκολη, πιο περίπλοκη? Λίγο και από τα δύο. Αν και είναι βολικό, μπορεί επίσης να είναι συντριπτικό με τόσες πολλές διαθέσιμες πληροφορίες.
Αυτό είναι αλήθεια. Είναι σημαντικό να βρούμε μια ισορροπία και να μην αφήσουμε τη τεχνολογία να κυριαρχήσει στη ζωή μας. Σύμφωνος. Ο καθορισμός ορίων, όπως ο χρόνος χωρίς οθόνη, μπορεί να βοηθήσει στη διατήρηση αυτής της ισορροπίας. Προσπάθησα να περιορίσω τη χρήση των μέσων κοινωνικής δικτύωσης και αυτό έκανε μεγάλη διαφορά. Αυτό είναι ένα μεγάλο βήμα. Η τεχνολογία είναι ένα εργαλείο και εναπόκειται σε εμάς να τη χρησιμοποιήσουμε με σύνεση. Ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο τα πλεονεκτήματά του, λαμβάνοντας παράλληλα υπόψη τον αντίκτυπό του. Μάθημα 10. Γρήγορη μπουκιά. Τέλειος. Υπάρχει κάπου που μπορώ να τσιμπήσω ένα γρήγορο να φάω εδώ? Υπάρχει ένα υπέροχο καφέ ακριβώς στη γωνία. Σερβίρουν σάντουιτς, σαλάτες και αυτοσκευάσματα. Αυτό ακούγεται ιδανικό. Έχουν επιλογές για χορτοφάγους? Ναι, έχουν μερικά νόστιμα λαχανικά σάντουιτς και σαλάτες. Θα το τσεκάρω. Ευχαριστώ για τη σύσταση. Κανένα πρόβλημα. Πείτε μου πώς σας αρέσει. Είναι πάντα ωραίο να βρίσκεις ένα καλό μέρος για ένα γρήγορο γεύμα. Οριστικά. Είναι σωτήριο όταν βιάζεσαι. Κατευθύνομαι προς τα εκεί τώρα. Ευχαριστώ και πάλι. Μάθημα 11. Εξερευνώντας την πόλη του Κεμπέκ. Η πόλη του Κεμπέκ είναι μία από τις παλαιότερες πόλεις της Βόρειας Αμερικής. Είναι γεμάτο ιστορία και γοητεία. Έχω ακούσει ότι είναι όμορφο. Ποια μέρη πρέπει να δείτε εκεί? Η πόλη περιλαμβάνει πολλά κτίρια που χρονολογούνται από το 1600, όπως το Σατόου Φρόντανακ. Ακούγεται απίστευτο. Θα ήθελα πολύ να περπατήσω στους παλιούς δρόμους και να ασχοληθώ με την αρχιτεκτονική. Τα πλακόστρωτα δρομάκια και η ευρωπαϊκή ατμόσφαιρα κάνουν την αίσθηση ότι έχετε μπει σε έναν άλλο κόσμο. Έχουν φεστιβάλ ή εκδηλώσεις που αναδεικνύουν τον πολιτισμό. Ναι, το χειμερινό καρναβάλι είναι ένα τεράστιο γεγονός με γλυπτά από πάγο, παρελάσεις και δραστηριότητες. Ακούγεται τόσο διασκεδαστικό. Θα πρέπει να προγραμματίσω ένα ταξίδι εκεί σύντομα. Δεν θα το μετανιώσεις. Είναι μια πόλη που πραγματικά αιχμαλωτίζει την καρδιά. Μάθημα 12. Προστασία των δασών. Τα δάση είναι τόσο σημαντικά, όχι μόνο για εμάς αλλά για τις μελλοντικές γενιές ανθρώπων. Απολύτως. Πρέπει να τους προστατεύσουμε για να διασφαλίσουμε ότι θα υπάρχουν για τα επόμενα χρόνια. Πιστεύετε ότι οι προσπάθειες αναδάσωσης κάνουν τη διαφορά? Είναι, αλλά αφορά επίσης τη μείωση της αποψήλωσης των δασών και την προώθηση βιώσιμων πρακτικών. Προσπαθώ να υποστηρίξω επωνυμίες που χρησιμοποιούν φιλικά προς το περιβάλλον υλικά και πρακτικές. Αυτός είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να συνεισφέρετε. Κάθε μικρή ενέργεια βοηθάει. Είναι επίσης σημαντικό να εκπαιδεύσουμε τους άλλους για τη σημασία των δασών. Σύμφωνος. Η συνειδητοποίηση είναι το πρώτο βήμα προς την αλλαγή. Ας κάνουμε αυτό που μπορούμε για να προστατεύσουμε αυτούς τους φυσικούς θησαυρούς. Μάθημα 13. Ιστορικοί εξερευνητές. Μετά τις κατακτήσεις του Πιζάρο, ένας από τους καπετάνιους του έφτασε από το Περού και τον Ισημερινό. Αυτό είναι συναρπαστικό. Συνάντησαν κάποια αντίσταση ή προκλήσεις? Ναι, το ταξίδι ήταν γεμάτο δυσκολίες, αλλά ήταν αποφασισμένοι να διευρύνουν την εμβέλεια τους. Είναι εκπληκτικό πως οι εξερευνητές περιηγήθηκαν σε άγνωστες περιοχές με περιορισμένους πόρους. Στη συνέχεια, ο Γερμανός Φέδαρμαν έφτασε από τη Βενεζουέλα, προσθέτοντας άλλο ένα στρώμα στην ιστορία.
Η ιστορία είναι γεμάτη από τέτοιες απίστευτες ιστορίες εξερεύνησης και ανακάλυψης. Σας κάνει να εκτιμάτε το θάρρος και την αθεκτικότητα αυτών των πρώτων τυχοδιώκτες. Απολύτως. Τα ταξίδια τους διαμόρφωσαν τον κόσμο στον οποίο ζούμε σήμερα. Ας ελπίσουμε ότι οι ιστορίες τους θα συνεχίσουν να εμπνέουν τις μελλοντικές γενιές. Μάθημα 14. Χόμπι και ενδιαφέροντα. Μου αρέσει να παίζω ποδόσφαιρο και να ζωγραφίζω. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να χαλαρώσω και να εκφραστώ. Αυτό είναι υπέροχο. Πόσο συχνά παίζετε ποδόσφαιρο ή ζωγραφίζετε? Προσπαθώ να παίζω ποδόσφαιρο τουλάχιστον μία φορά την εβδομάδα με φίλους και ζωγραφίζω όποτε έχω ελεύθερο χρόνο. Αυτή είναι μια ωραία ισορροπία. Έχετε κάποιο αγαπημένο θέμα για ζωγραφική? Μου αρέσει να ζωγραφίζω τοπία. Υπάρχει κάτι ηρεμιστικό στην αποτύπωση της φύσης στον καμβά. Αυτό ακούγεται όμορφο. Έχετε σκεφτεί ποτέ να παρουσιάσετε τη δουλειά σας? Το έχω σκεφτεί, αλλά εξακολουθώ να χτίζω την αυτοπεποίθησή μου ως καλλιτέχνης. Θα πρέπει να το κάνετε. Το να μοιράζεστε την τέχνη σας μπορεί να είναι μια ανταποδοτική εμπειρία. Ευχαριστώ για την ενθάρρυνση. Ίσως ξεκινήσω λίγο και να δω πώς θα πάει. Μάθημα 15. Πίσω. Είμαι ευγνώμων που εγκατέλειψα τελείως τις δημόσιες υποθέσεις και άφησα το βάρος μου. Αυτό είναι μια μεγάλη απόφαση. Πώς νιώθεις τώρα που έκανες πίσω? Είναι ένα μείγμα ανακούφισης και προβληματισμού. Είμαι έτοιμος να επικεντρωθώ σε αυτό που πραγματικά έχει σημασία για μένα. Μερικές φορές, η απομάκρυνση είναι ο καλύτερος τρόπος για να βρείτε διάβγεια και ειρήνη. Ανυπομονώ να αφιερώσω περισσότερο χρόνο σε προσωπικά έργα και χόμπι. Αυτό ακούγεται ικανοποιητικό. Είναι σημαντικό να δώσετε προτεραιότητα στην ευημερία σας. Έχω συνειδητοποιήσει ότι η ζωή είναι πολύ μικρή για να καταναλώνεται από πράγματα που δεν φέρνουν χαρά. Αυτό είναι ένα πολύτιμο μάθημα. Ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο τον χρόνο που έχουμε. Είμαι ενθουσιασμένος για αυτό το νέο κεφάλαιο και τις ευκαιρίες που φέρνει. Μάθημα 16. Λειτουργία αυτοκινήτου. Είστε εξοικειωμένοι με τον τρόπο λειτουργίας του αυτοκινήτου. Είναι σημαντικό να γνωρίζετε πώς να χρησιμοποιείτε τα χειριστήρια. Ναι, έχω οδηγήσει μερικές φορές, αλλά εξακολουθώ να νιώθω άνετα με τα πάντα. Όλα είναι θέμα εξάσκησης. Όσο περισσότερο οδηγείτε, τόσο μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση θα νιώθετε. Έχετε κάποιες συμβουλές για την πλοήγηση σε δύσκολες καταστάσεις, όπως η παράλληλη στάθμευση? Πάρτε το αργά και χρησιμοποιήστε τους καθρέφτες σας. Είναι εντάξει να προσαρμόσετε πολλές φορές μέχρι να το κάνετε σωστά. Αυτό είναι καθησυχαστικό. Θα συνεχίσω να εξασκούμε μέχρι να γίνει δεύτερη φύση. Θυμηθείτε, κάθε οδηγός ήταν αρχάριος κάποια στιγμή. Θα φτάσετε εκεί. Ευχαριστώ για την ενθάρρυνση. Είμαι αποφασισμένος να βελτιωθώ. Ενημερώστε με αν θέλετε ποτέ να πάτε για εξάσκηση. Είμαι στην ευχάριστη θέση να βοηθήσω. Μάθημα 17. Ηθικές πρακτικές. Σε πολλές περιπτώσεις, η Nike έχει κάνει μια προσπάθεια να δημιουργήσει καλύτερες συνθήκες εργασίας για όσους βρίσκονται σε υπανάπτυκτες χώρες. Αυτό είναι ένα βήμα προς τη σωστή κατεύθυνση. Οι ηθικές πρακτικές είναι τόσο σημαντικές στον σημερινό κόσμο. Είναι ενθαρρυντικό να βλέπεις μεγάλες μάρκες να αναλαμβάνουν την ευθύνη και να κάνουν θετικές αλλαγές. Πιστεύετε ότι άλλες εταιρείες θα ακολουθήσουν το παράδειγμά τους? Το ελπίζω. Η ζήτηση των καταναλωτών για διαφάνεια και δικαιοσύνη αυξάνεται. Εναπόκειται σε εμάς να υποστηρίξουμε επωνυμίες που δίνουν προτεραιότητα στις ηθικές πρακτικές.
Απολύτως. Κάθε αγορά που κάνουμε είναι μια ψήφος για το είδος του κόσμου στον οποίο θέλουμε να ζήσουμε. Ας συνεχίσουμε να ευαισθητοποιούμε και να λογοδοτούμε από τις εταιρείες. Μαζί, μπορούμε να οδηγήσουμε σε ουσιαστική αλλαγή στον κλάδο. Μάθημα 18. Καλλιτέχνες της αναγέννησης. Ο Μιχαήλ Άγγελος και ο Λεωνάρντο Νταβίντσι έζησαν και οι δύο στην Ιταλία γύρω στο 1500. Αυτή είναι μια τόσο συναρπαστική περίοδος στην ιστορία. Το έργο τους είχε διαρκή επίδραση στην τέχνη και τον πολιτισμό. Είναι εκπληκτικό πως η δημιουργικότητα και η καινοτομία τους συνεχίζουν να εμπνέουν τους ανθρώπους σήμερα. Έχετε κάποιο αγαπημένο κομμάτι κάποιου καλλιτέχνη? Λατρεύω τον Ντέιβιντ του Μικελάντζελο και τη Μόνα Λίζα του Λεωνάρντο. Είναι διαχρονικά αριστουργήματα. Αυτά είναι εμβληματικά. Είναι απίστευτο πόσες λεπτομέρειες και συναισθήματα απαθανάτησαν. Η αναγέννηση ήταν μια χρυσή εποχή τέχνης, επιστήμης και εξερεύνησης. Είναι μια υπενθύμηση του τι μπορούν να επιτύχουν οι άνθρωποι όταν καλλιεργείται η δημιουργικότητα και η περιέργεια. Ας ελπίσουμε ότι οι μελλοντικές γενιές θα συνεχίσουν να εμπνέονται από την κληρονομιά τους. Μάθημα 19. Γιορτάζοντας ορόσημα. Ένα ταξίδι, η οργάνωση ενός θεματικού πάρτι μπορεί να είναι ένας διασκεδαστικός τρόπος για να γιορτάσετε ένα ορόσημο. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Είναι σημαντικό να σημειώνετε ιδιαίτερες στιγμές στη ζωή. Έχετε κάποια επερχόμενα ορόσημα που θα θέλατε να γιορτάσετε? Τα γενέθλιά μου πλησιάζουν και σκέφτομαι να διοργανώσω μια μικρή συγκέντρωση με φίλους. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Ποιο θέμα εξετάζετε? Ίσως ένα ρετρό πάρτι των 80's. Θα είναι διασκεδαστικό να ντύνεσαι και να ξαναζείς εκείνη την εποχή. Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Σίγουρα θα είναι μια ξέχαστη βραδιά. Είμαι ενθουσιασμένος που το σχεδιάζω. Το να γιορτάζεις με αγαπημένα πρόσωπα κάνει τα πάντα πιο ξεχωριστά. Ενημερώστε με αν χρειάζεστε βοήθεια σε οτιδήποτε. Θα χαρώ να συμμετάσχω. Μάθημα 20. Και ευγνωμοσύνη για τη ζωή. Πάντα νιώθω ευγνώμων για έναν ακόμη χρόνο ζωής. Τα γενέθλια μας θυμίζουν τις ευλογίες που έχουμε. Και εγώ επίσης. Είναι καιρός να αναλογιστούμε και να εκτιμήσουμε τους ανθρώπους και τις εμπειρίες που μας διαμορφώνουν. Έχετε παραδόσεις ή τελετουργίες γενεθλίων? Μου αρέσει να γράφω πράγματα για τα οποία είμαι ευγνώμων και να βάζω στόχους για τη χρονιά που έρχεται. Αυτός είναι ένας όμορφος τρόπος για να γιορτάσετε. Έχει να κάνει με την ανάπτυξη και την ευγνωμοσύνη. Ακριβώς. Δεν αφορά μόνο τα δώρα αλλά την παρουσία αγαπημένων προσώπων. Ας κάνουμε κάθε γενέθλιο μια γιορτή της ζωής και όλων των δυνατοτήτων της. Σύμφωνος. Ακολουθούν πολλά ακόμη χρόνια χαράς, αγάπης και περιπέτειας. Μπράβο σε αυτό. Η ζωή είναι ένα δώρο, και κάθε χρόνο είναι ένα νέο κεφάλαιο. Μάθημα 21. Περιοδικό ταξίδι. Απολύτως. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω που με βγάλει αυτό το ταξίδι ημερολογίου τους επόμενους μήνες. Αυτό είναι υπέροχο. Το ημερολόγιο μπορεί να είναι ένα τόσο ισχυρό εργαλείο για αυτοστοχασμό και ανάπτυξη. Έχω ήδη παρατηρήσει πως με βοηθά να επεξεργαστώ τις σκέψεις και τα συναισθήματά μου. Είναι εκπληκτικό πως η τοποθέτηση του στυλό σε χαρτί μπορεί να φέρει διάβγεια και ειρήνη. Έχετε κάποιες συμβουλές για να παραμείνετε συνεπείς με το ημερολόγιο? Προσπαθήστε να το κάνετε καθημερινή συνήθεια, ακόμα και αν είναι μόνο λίγες προτάσεις. Η συνέπεια είναι το κλειδί. Θα το έχω υπόψη μου. Είμαι αποφασισμένος να το κάνω μια τακτική πρακτική.
Το έχεις αυτό. Κάθε είσοδος είναι ένα βήμα προς την καλύτερη κατανόηση του εαυτού σας. Ευχαριστώ για την ενθάρρυνση. Είμαι έτοιμος να αγκαλιάσω αυτό το ταξίδι πλήρως. Μάθημα 22. Περιπέτεια στο δάσος. Άκουσα ότι το κοντινό δάσος είναι ένα φανταστικό σημείο πεζοπορίας. Έχετε πάει ποτέ εκεί? Όχι, αλλά πάντα ήθελα να το εξερευνήσω. Η ιδέα του να περιτριγυρίζεσαι από τη φύση ακούγεται υπέροχη. Είναι πραγματικά. Το δάσος έχει αυτά τα καταπληκτικά μονοπάτια και οι ήχοι των πουλιών και των φύλων που θροίζουν είναι τόσο ήρεμοι. Αυτό ακούγεται σαν η τέλεια απόδραση από τον θόρυβο της πόλης. Σίγουρα θα πρέπει να προγραμματίσουμε ένα ταξίδι εκεί σύντομα. Απολύτως. Θα μπορούσαμε να ετοιμάσουμε μερικά σνακ, να φέρουμε μια φωτογραφική μηχανή και να φτιάξουμε μια μέρα. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Ίσως θα μπορούσαμε να προσκαλέσουμε μερικούς φίλους να συμμετάσχουν μαζί μας. Μεγάλη σκέψη. Η κοινή χρήση της εμπειρίας θα το έκανε ακόμα πιο αξέχαστο. Ας δούμε τον καιρό και ας ορίσουμε μια ημερομηνία. Είμαι ήδη ενθουσιασμένος με αυτό. Και εγώ επίσης. Αυτή θα είναι μια περιπέτεια που δεν θα ξεχάσουμε. Μάθημα 23. Σπάζοντας τα στερεότυπα. Μερικές φορές νιώθω ότι πρέπει να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε λίγο λιγότερο στερεοτυπικά για ορισμένα πράγματα. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι εύκολο να πέσουμε σε αυτά τα μοτίβα, αλλά περιορίζει την προοπτική μας. Ακριβώς. Για παράδειγμα, οι άνθρωποι συχνά υποθέτουν ότι ορισμένες δουλειές αφορούν μόνο ένα φύλο, κάτι που δεν είναι δίκαιο. Αληθείς. Είναι σημαντικό να αμφισβητήσουμε αυτές τις υποθέσεις και να ενθαρρύνουμε όλους να κυνηγήσουν τα πάθη τους. Αυτό είναι ένα υπέροχο μήνυμα για να στείλετε. Έχει να κάνει με το σπάσιμο των φραγμών και τη δημιουργία ευκαιριών για όλους. Δεν είναι πάντα εύκολο όμως. Μερικοί άνθρωποι αντιστέκονται στην αλλαγή, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να σταματήσουμε να προσπαθούμε. Έχεις δίκιο. Ακόμη και μικρά βήματα μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά με την πάροδο του χρόνου. Ας δώσουμε το παράδειγμα και ας ενθαρρύνουμε και άλλους να σκέφτονται διαφορετικά. Ακούγεται σαν σχέδιο. Εξάλλου, η αλλαγή ξεκινά από εμάς. Μάθημα 24. Η αντιπροσφορά. Τους παρουσίασα την αντιπρότασή μου και φαίνεται ότι το σκέφτονται. Αυτό είναι ένα καλό σημάδι. Έδωσαν κάποια άμεση ανατροφοδότηση. Όχι πραγματικά. Ζήτησαν λίγο χρόνο για να το συζητήσουν εσωτερικά πριν επικοινωνήσουν μαζί μου. Αυτό είναι αρκετά τυπικό. Δείχνει ότι λαμβάνουν σοβαρά την πρότασή σας. Το ελπίζω. Το σκέφτηκα πολύ και νομίζω ότι είναι μια δίκαιη συμφωνία. Είμαι σίγουρος ότι θα το δουν και αυτοί. Απλώς δώστε τους τον χώρο να το αξιολογήσουν σωστά. Έχεις δίκιο. Η υπομονή είναι το κλειδί σε αυτές τις καταστάσεις. Ακριβώς. Εν τω μεταξύ, παραμείνετε θετικοί και προετοιμαστείτε για τυχόν περαιτέρω ερωτήσεις που μπορεί να έχουν. Καλή συμβουλή. Θα φροντίσω να είμαι έτοιμος για ομικρόν με τόνο. Τι ακολουθήσει? Μάθημα 25. Ώρα απόφασης. Έχουμε μερικές επιλογές εδώ και νομίζω ότι πρέπει να βοηθήσουμε ο ένας τον άλλο να πάρει μια απόφαση. Αυτό ακούγεται σαν σχέδιο. Ας σταθμίσουμε πρώτα τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα κάθε επιλογής. Καλή ιδέα. Θα τα απαριθμίσω και μπορούμε να συζητήσουμε ποιο είναι το πιο λογικό. Τέλειος. Μόλις το περιορίσουμε, μπορούμε να ορίσουμε μια ημερομηνία για να οριστικοποιήσουμε τα πάντα. Σύμφωνος.
Η ύπαρξη ενός χρονοδιαγράμματος θα μας κρατήσει σε καλό δρόμο και θα αποφύγουμε περιττές καθυστερήσεις. Ακριβώς. Όλα έχουν να κάνουν με την οργάνωση και τη συνεργασία. Εκτιμώ τη συμβολή σας. Είναι πάντα πιο εύκολο να παίρνετε αποφάσεις με μια δεύτερη οπτική. Το ίδιο και εδώ. Η ομαδική εργασία κάνει το όνειρο να λειτουργεί, σωστά. Απολύτως. Ας ξεκινήσουμε και ας το κάνουμε αυτό. Μάθημα 26, η ιστορία του χρυσόψαρου. Έχετε ακούσει για το κορίτσι που πούλησε το χρυσόψαρο της? Όχι, τι έγινε? Το πούλησε σε ένα αγόρι που είπε ότι είχε ένα άλλο χρυσόψαρο στο σπίτι. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Ρώτησε γιατί ήθελε άλλο. Προφανώς ήθελε σύντροφο για το σημερινό του χρυσόψαρο. Αυτό είναι πραγματικά στοχαστικό. Το χρυσόψαρο μπορεί επίσης να μείνει μοναχικό, υποθέτω. Δεν το σκέφτηκα ποτέ αυτό, αλλά είναι λογικό. Είναι ωραίο που νοιάστηκε αρκετά ώστε να το σκεφτεί. Οριστικά. Είναι μια μικρή χειρονομία, αλλά δείχνει πολύ καλοσύνη. Είναι μια καλή υπενθύμηση ότι ακόμη και οι πιο μικρές ενέργειες μπορούν να έχουν νόημα. Μάθημα 27, προληπτικός σχεδιασμός. Χρειαζόμαστε οπωσδήποτε ένα προληπτικό σχέδιο για να ξεπεράσουμε τυχόν εμπόδια που μπορεί να συναντήσουμε. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Το να περιμένεις να προκύψουν προβλήματα δεν είναι καλή στρατηγική. Ακριβώς. Εάν προβλέπουμε προκλήσεις, μπορούμε να προετοιμάσουμε λύσεις εκ των προτέρων. Με αυτόν τον τρόπο, δεν είμαστε απρόσεκτοι και μπορούμε να χειριστούμε τα πράγματα πιο αποτελεσματικά. Το παν είναι να είσαι ένα βήμα μπροστά. Ας σκεφτούμε πιθανά προβλήματα και πώς να τα αντιμετωπίσουμε. Φοβερή ιδέα. Όσο πιο έτοιμοι είμαστε, τόσο πιο ομαλά θα πάνε όλα. Επιπλέον, θα μας δώσει περισσότερη αυτοπεποίθηση για να προχωρήσουμε. Απολύτως. Ένα σταθερό σχέδιο είναι το θεμέλιο της επιτυχίας. Ας ξεκινήσουμε και ας βεβαιωθούμε ότι είμαστε έτοιμοι για οτιδήποτε. Μάθημα 28, οικονομική στόχη. Αυτό είναι λογικό. Πώς μπορώ όμως να θέσω εφικτούς οικονομικούς στόχους? Ξεκινήστε με το να είστε συγκεκριμένοι για το τι θέλετε να πετύχετε. Για παράδειγμα, αποταμίευση για ένα σπίτι ή εξόφληση χρέους. Εντάξει, λοιπόν, το πρώτο βήμα είναι να έχεις έναν ξεκάθαρο στόχο. Τι ακολουθεί? Χωρίστε το σε μικρότερα, διαχειρίσιμα βήματα. Όπως να εξοικονομείτε ένα συγκεκριμένο ποσό κάθε μήνα. Αυτό ακούγεται εφικτό. Πώς μπορώ να παραμείνω σε καλό δρόμο? Ελέγχετε τακτικά την πρόοδό σας και προσαρμόστε εάν χρειάζεται. Είναι σημαντικό να παραμείνετε ευέλικτοι. Κατάλαβα. Τι γίνεται αν μείνω πίσω ή αντιμετωπίσω απροσδόκητα έξοδα? Μην αποθαρρύνεστε. Απλώς επανεκτιμήστε και συνεχίστε να προχωράτε. Η συνέπεια είναι το κλειδί. Αυτό είναι πραγματικά χρήσιμο. Νιώθω μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση για τον καθορισμό των στόχων μου τώρα. Μάθημα 29, δημιουργικές καριέρες. Ακούγεται σαν δημιουργική δουλειά. Πώς έχει διαμορφώσει την καριέρα σας? Ήταν καταπληκτικό. Με έμαθε να σκέφτομαι έξω από το κουτί και να προσεγγίζω τα προβλήματα διαφορετικά. Αυτή είναι μια πολύτιμη ικανότητα. Σας έχει ανοίξει νέες ευκαιρίες. Οριστικά. Μπόρεσα να δουλέψω σε διάφορα έργα και να συνεργαστώ με ταλαντούχους ανθρώπους. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό.
Νιώθεις ότι σε βοήθησε να αναπτυχθείς και προσωπικά. Απολύτως. Με απόθυσε από τη ζώνη άνεσής μου και με βοήθησε να ανακαλύψω νέα δυνατά σημεία. Αυτό είναι εμπνευσμένο. Είναι υπέροχο να βλέπεις πως μια δημιουργική δουλειά μπορεί να έχει τόσο θετικό αντίκτυπο. Ήταν ένα ανταποδοτικό ταξίδι και είμαι ενθουσιασμένος να δω που θα με οδηγήσει στη συνέχεια. Είμαι σίγουρος ότι θα συνεχίσεις να πετυχαίνεις καταπληκτικά πράγματα. Μάθημα 30. Διδάγματα. Έκανα ξανά το ίδιο λάθος. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι συνέβη. Μην είσαι πολύ σκληρός με τον εαυτό σου. Είναι ένα μάθημα, και αυτό είναι που έχει σημασία. Έχεις δίκιο. Ελπίζω μόνο να μην προκαλέσει σοβαρά προβλήματα. Είμαι σίγουρος ότι θα είναι καλά στο τέλος. Το σημαντικό είναι να ληφθούν μέτρα για να το αποφύγετε στο μέλλον. Αληθείς. Θα φτιάξω μια λίστα ελέγχου ή κάτι που θα με βοηθήσει να παραμείνω οργανωμένη. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Μερικές φορές χρειαζόμαστε συστήματα για να μας κρατούν σε καλό δρόμο. Θα ζητάω επίσης σχόλια πιο συχνά για να συλλάβω λάθη νωρίς. Ακριβώς. Η εκμάθηση από αυτή την εμπειρία θα σας κάνει μόνο καλύτερους. Ευχαριστώ για την ενθάρρυνση. Νιώθω περισσότερο κίνητρο να βελτιωθώ τώρα. Μάθημα 31. Προϋπολογισμός ανακαίνησης. Έχετε σκεφτεί πόσα πρέπει να ξοδέψουμε για τις ανακαινήσεις? Ναι, νομίζω ότι ο καθορισμός ενός προϋπολογισμού είναι κρίσιμος. Τι έχετε στο μυαλό σας? Σκεφτόμουν ότι θα μπορούσαμε να διαθέσουμε περίπου $10.000 για την κουζίνα. Αυτό ακούγεται λογικό. Τι γίνεται με το σαλόνι? Ίσως θα μπορούσαμε να το κάνουμε αυτό για περίπου $5.000. Δεν χρειάζεται πολλή δουλειά. Συμφωνώ. Και το μπάνιο. Για το μπάνιο, μάλλον θα έπρεπε να έχουμε προϋπολογισμό $7.000. Χρειάζεται πολλές ενημερώσεις. Τέλειος. Αυτό μας δίνει μια καλή επισκόπηση. Πρέπει πρώτα να δώσουμε προτεραιότητα στην κουζίνα. Απολύτως. Μια ωραία κουζίνα μπορεί πραγματικά να βελτιώσει την αξία του σπιτιού μας. Μάθημα 32. Προσωπικές πινελιές. Μου αρέσει να προσθέτω προσωπικές πινελιές στο χώρο μου. Αλφα, και εγώ. Τι έχετε κάνει πρόσφατα? Μόλις έβαψα μερικούς τοίχους σε έντονο χρώμα. Ζωντανεύει πραγματικά το δωμάτιο. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Πρόσφατα αγόρασα κάποια έργα τέχνης από έναν ντόπιο καλλιτέχνη. Αυτό είναι φοβερό. Η υποστήριξη τοπικών καλλιτεχνών είναι πολύ καλή ιδέα. Ναι, κάνει τον χώρο μου να νιώθω μοναδικός και ξεχωριστός. Συμφωνώ. Έχετε κάποιο αγαπημένο κομμάτι? Οριστικά. Το ένα κομμάτι είναι ένας πολύχρωμος αφηρημένος πίνακας. Πάντα μου τραβάει το μάτι. Η αφηρημένη τέχνη μπορεί να είναι τόσο μαγευτική. Μου αρέσει το πως προκαλεί διαφορετικά συναισθήματα.